Πού πας έτσι, γιατί τρέχεις? Πάμε στα φύλλα να δούμε το πίστημα. Σιγά σιγά. Φύγε που πες έτσι πράγμα. Αλλιώς! Πήγα εγώ και εσύ έτσι γραμμές τώρα να πάμε. Κάνουν πονηρούς τώρα. Ναι, κάνουν. Να δώσαμε έτοιμο φαΐ. Έτοιμο φαΐ ρε πήρατε ρε. Περνά ήσουν πιο γρήγορη. Το λεμπάκι μη πέσει, χάσατε. Μη χάσατε το λεμπάκι. Κλείσε, βγάλε γόνατο. Πάει το λεμόνι. Πάει το παλιό λέμονο. Πάρτε τίποτα 400. Πόσο? 1-4. 8.